αποκαταστήσουν τη δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Στο ερώτημά σας τώρα, κύριε Καλόγυρε, η Χρυσή Αυγή θα προστατέψει την πολιτική οντότητά της, θα προστατεύσει την πολιτική της τιμή με κάθε μέσο. Επί του θέματος, εάν δηλαδή θα παραιτηθούν όλοι οι βουλευτές της Χρυσής Αυγής, ούτως ώστε να προκληθούν εκλογές σε όλες τις εκλογικές αυτές περιφέρειες που είναι τα 3/4 της Ελλάδος, είναι ίσως και τα 4/5 του πληθυσμού της χώρας αυτές τις περιοχές, ακόμη δεν έχει ληφθεί οριστική απόφαση. Όλα είναι ανοιχτά. Αλλά ας κάνουμε μια υπόθεση εργασίας ότι παραιτείται επί παραδείγματι ο βουλευτής επικρατείας τον οποίο διαθέτει η Χρυσή Αυγή. Τότε θα πρέπει να γίνουν εκλογές σε όλη την επικράτεια. Και οι περιπτώσεις είναι δύο. Η μία, να μη συμμετέχει σε εκλογές και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ, οπότε πλέον να πέσουν τελείως τα προσωπία του ψεύτικου και στημένου πολιτικού παιχνιδιού. Η άλλη περίπτωση είναι, και αυτό θα αποδείξει βεβαίως ότι ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ψέματα όταν λέει ότι θέλει εκλογές και διεκδικεί εξουσία, απλά περιμένει τη φθορά της Νέας Δημοκρατίας. Η δεύτερη περίπτωση είναι να γίνουν εκλογές και εάν στην περίπτωση αυτή ο ΣΥΡΙΖΑ έρθει πρώτος σε ολόκληρη την επικράτεια έναντι της Νέας Δημοκρατίας, το ΔΕΛΕΑΡ δεν θα είναι η μία έδρα, το ΔΕΛΕΑΡ θα είναι η πολιτική εντύπωση και υπεποίθηση ότι κυβερνά ένα κόμμα μειοψηφίας που δεν είναι πρώτο. Άρα θα δημιουργηθεί πολιτικός σεισμός. Ναι, έχει στα χέρια της η Χρυσή Αυγή το όπλο να δημιουργήσει ένα πολιτικό σεισμό. Λοιπόν, και αυτό ας το σκεφτούν πολύ καλά αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις. Όσο για τον κύριο Βενιζέλο και τη δήλωσή του, ο κύριος Βενιζέλος, αυτός ο εθνικά επικίνδυνος άνθρωπος, το έχει και η εφημερίδα που κρατάτε στα χέρια σας εδώ πρωτοσέλιδο, εθνικό ολίσθημα από τον Βενιζέλο. Δέχθηκε ο άνθρωπος στον ΟΗΕ να μιλήσει με εκπροσώπους των Τουρκοκυπρίων, του ψευδοκράτους του Ντεκτάς. Αυτή είναι η πολιτική συνέχεια. Δηλαδή, καταγγείλει το μνημόνιο, πάρει εθνικά μέτρα, διώξει τα 2 εκατομμύρια τους λαθρομετανάστες όπως θέλει ο ελληνικός λαός, δώσει τις δυνατότητες στους Έλληνες να κάνουν προκοπή, εάν απαριθμεί τους δεσμούς αίματος που έχει με την οικονομική ολιγαρχία, τίποτε δεν αποκλείεται. Όπως και αυτό σημαίνει και με το οποιοδήποτε άλλο κόμμα. Μπορεί να είναι ένα νέο κόμμα. Μπορεί εμείς να μην συμφωνούμε 100% με κάποιον άλλον. Αλλά αν αυτός είναι η κυρίαρχη δύναμη που μπορεί να εγγυηθεί ένα μέλλον για την Ελλάδα, βάζουμε στην άκρη την πολιτική μας ταυτότητα την ιδιαίτερη και ναι, να βοηθήσουμε. Κύριε Καλογιάκο, είπατε για τους μετανάστες.